Πάμε να κάνουμε unboxing. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από αυτά τα δωράκια που μας δώσαν στο event. Έχουμε αυτόν εδώ τον αφρό, έχουμε αυτήν εδώ την κρέμα σώματος από τη χριστουγεννιάτικη συλλογή. Δεν μπορώ να σας περιγράψω πόσο ωραία μυρίζει και είναι παχύρευστη, οπότε είναι ό,τι πρέπει για το χειμώνα. Και έχουμε και μία κρέμα χεριών, η οποία είναι σε μικρό μέγεθος και βοηθάει να την κουβαλάς μαζί σου σε όλες τις τσάντες. Και τώρα πάμε σε δέμα από Jim Beam. Για όσους δεν μπορείτε να κοιμηθείτε, έχουμε μελατονίνη και έχουμε αυτά εδώ που είναι για μαλλιά και δέρμα. Τέλος έχουμε προβιωτικά, όλες οι κοπέλες ξέρουμε ότι τα χρειαζόμαστε, οπότε είναι μια ιδανική επιλογή. Πεθαίνω, το λατρεύω, δεν καταλαβαίνει.